Εμείς στο σημείο αυτό θα ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας με τον κύριο Αλέξανδρο Πανεθυμητάκη, καθηγητή οικονομικών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Καλώς ήρθατε, κύριε Πανεθυμητάκη. Καλησπέρα, κύριε Γεωργιάδη. Βλέπουμε, κύριε Πανεθυμητάκη, ότι μάλλον πλησιάζουμε στην κορύφωση αυτής της συστημικής κρίσης, για την οποία μίλησε σήμερα και ο κύριος Μπαρόζο στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θέλω να μου πείτε στο σημείο που έχουμε φτάσει. Και επειδή έχει χαθεί και πολύτιμος χρόνος, και όταν χάνεται πολύτιμος χρόνος, αυτό σημαίνει και κόστος τρισεκατομμυρίων, αν όχι εκατοντάδων δισεκατομμυρίων. Πώς θα πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτή η κρίση στο σημείο που έχουμε φτάσει? Ποια είναι τα διαθέσιμα όπλα και τα μέσα που έχουμε για να βάλουμε ένα πάτο στο βαρέλι? Γιατί φαίνεται ότι ούτε στις 27 Οκτωβρίου μπήκε ο πάτος στο βαρέλι, ούτε τον Ιούνιο και τον Ιούνιο Σύνοδο Κορυφής και τον Ιούλιο στην άλλη έκτακτη σύνοδο μπήκε πάτος στο βαρέλι και συνεχίζουμε στο ίδιο μοτίβο. Η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά τα μέτρα είναι αποσπασματικά. Ήταν μέτρα που υπαγορεύτηκαν από συγκεκριμένες συγκυρίες, ημερομηνίες και καταστάσεις. Δηλαδή υπήρχε ένα πρόβλημα κάπου και τρέχαμε να το σβήσουμε. Μια πυρκαγιά εδώ και τρέχαμε να τη σβήσουμε. Υπήρχε μια διάθεση να λυθούν τα προβλήματα, αλλά από την άλλη μεριά θέλω να πιστεύω και είχε ελεγχθεί από πάρα πολλούς αναλυτές παγκοσμίως και από τις διεθνείς αγορές, όσο και αν τις κατηγορούν, ότι το πρόβλημα είναι καθαρά συστημικό πρόβλημα, είναι ένα πρόβλημα έλλειψης ισορροπίας παντού και αυτά όλα τα οποία εμφανίζονται είναι σημάδια, κύματα τα οποία σκάνε κάπου εδώ και από εκεί. Επομένως θα πρέπει να πάνε σε μια λύση του συστήματος συνολικά. Όπερ σημαίνει ότι αφού το θέμα ρυθμίζεται ως προς τη συναλλαγματική πολιτική, δηλαδή η τιμή του ευρώ έχει ρυθμιστεί το ένα κομμάτι, από την άλλη μεριά, συζητώντας πάντα για τη μάκρο και συζητώντας πάντα για μέτρα που πρέπει να πάρθουν, έτσι. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανεργία, ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη φτώχεια. Αυτά λοιπόν, εάν έχουμε τα τρία όπλα αυτά που είναι η νομισματική πολιτική, τη ρυθμίζουν, η δημοσιονομική πολιτική τείνει να γίνει λόγω των ελλημάτων περιοριστική, καθαρά περιοριστική και πολύ περιοριστική, που οδηγεί στην ύφεση. Αυτό που απομένει είναι το τρίτο εργαλείο, το οποίο έχει κλειδωθεί από συμπεριφορά της Γερμανίας. Δηλαδή η νομισματική πολιτική. Η νομισματική πολιτική, όπως γίνεται και στην Αμερική σήμερα, σε άλλο πλαίσιο, αλλά με το ίδιο πνεύμα όμως, είναι να απελευθερωθεί η νομισματική πολιτική σε ένα βαθμό τέτοιο, που να μην μπλήξει βεβαίως, δεν θέλουμε να φτάσουμε σε διψήφιους αριθμούς πληθωρισμού, αλλά και ο λίγος πληθωρισμός δεν βλάπτει. Ωφελεί κάπως τα πράγματα, ωφελεί τις επιχειρήσεις και ωφελεί και την απασχόληση. Περιοριστική δημοσιονομική πολιτική, είναι προφανές ότι είναι υποέλεγχο μια κατάσταση στο θέμα του πληθωρισμού, αν προχωρεί σε μια νομισματική χαλάρωση, να το πούμε πολύ απλά. Υπάρχουν οι μηχανισμοί σήμερα, υπάρχουν τα εργαλεία σήμερα, υπάρχουν οι γνώσεις σήμερα που μπορεί αυτό το πράγμα να το ελέγξουν. Βεβαίως τώρα αν θα είναι 2-3% ή 4% που θεωρείται κατά άλλους πολύ, το πρόβλημα για την πραγματικότητα δεν είναι. Το πρόβλημα είναι πολιτικό καθαρά, κύριε Πανεθυμητάκη, γιατί οι Γερμανοί δεν έχουν ακόμα, θέλουν από όλες τις χώρες να ακολουθήσουν να μπουν σε ένα σφιχτό δημοσιονομικό κορσέ και αδιαφορούν για το τι τους λέει, για παράδειγμα, ο κύριος Ομπάμα στην κυρία Μέρκελ, ότι πρέπει να ενεργοποιήσει την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Αδιαφορούν, άρα το πρόβλημα είναι πολιτικό. Ξέρουν οι Γερμανοί ότι θα έχουν κάποιο κόστος. Ξέρουν όμως ότι αν δεν πάμε σε αυτή τη λύση θα έχουν πολλαπλάσιο κόστος. Και θα είναι έτσι, δηλαδή θα υπάρξει ένα πολλαπλάσιο κόστος αν αφαιθούν τα πράγματα όπως είναι αυτή τη στιγμή. Εγώ θα πω εδώ υπάρχει ένα κενό πολιτικό, αλλά όχι με την έννοια που το λέτε, δηλαδή η πολιτική σκέψη. Η πολιτική σκέψη είναι η οικονομική σκέψη πίσω από αυτό. Αλλά υπάρχει ένα πολιτικό κενό, δηλαδή ποιο? Ότι θα πρέπει να ότι δεν μπορούν να ελέγξουν, και αυτό ήταν γνωστό και από τους αντιρρησίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την αρχή, από το 2000, ότι δεν μπορούν να ελέγξουν το δημοσιονομική επέκταση ή το πρόβλημα ή το δανεισμό του οτιδήποτε, τη σπατάλη τη δημοσιονομική. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να γίνει ευρωπαϊκός ομοσπονδιακός προϋπολογισμός. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να γίνει πολιτική ένωση. Μάλιστα. Της μιας ή της άλλης μορφής. Αυτό μέχρι τώρα το αρνούντο. Εγώ τώρα είχαμε πει κάποτε για το Quo Vadis Euro, ένα άρθρο που είχαμε από πέρυσι και γράφαμε ακριβώς αυτό. Λέγαμε ακριβώς αυτό, δηλαδή ότι θα πρέπει να γίνει μια πολιτική ένωση, μια ομοσπονδία, μια πιο
κοντινή προς την πολιτική ένωση κατάσταση πραγμάτων, όχι όπως είναι σήμερα. Και αυτό σημαίνει ότι θα ελέγξουν με κρατικό προϋπολογισμό αυτό και αυτό θα επιτρέψει να γίνει η νομισματική επέκταση. Άρα είναι το αυτά τα δύο είναι μαζί. Νέο πολιτικό οικοδόμημα που πρέπει να διαμορφωθεί στην Ευρώπη με τον Υπουργό Οικονομικών, μια ομοσπονδιοποίηση, να πούμε μάλλον μια πλατφόρμα χαλαρή ομοσπονδιοποίηση. Που τίνει προς την χαλαρή ομοσπονδιοποίηση και στη συνέχεια, ναι, όπως γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, έχει χρεοκοπήσει η πολιτεία της Καλιφόρνια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι, ότι έχουν χρεοκοπήσει οι Ηνωμένες Πολιτείες. Το αντιμετωπίζουν σε ομοσπονδιακό επίπεδο το ζήτημα. Μάλιστα. Βεβαίως σε αυτό θα πρέπει να πω το εξής εδώ, ότι σε αυτό έχει συμφωνήσει και ο κύριος Σόιμπλερ πριν από 2 μήνες περίπου το είπε. Ότι χρειαζόμαστε ένα. Και προχθές το είπε και η κυρία Μέρκελ. Δηλαδή τώρα το καταλαβαίνω. Αν το είχαν αυτό αντιληφθεί που τους το έλεγαν όλοι 2 χρόνια, 1,5 χρόνο πριν, δεν θα είμαστε σε αυτήν την κατάσταση. Εδώ και 15 ημέρες έχουμε αλλαγή στο τιμόνι της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και θέλω να μου πείτε ποιο ρόλο πρέπει να αναλάβει πλέον η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και πώς βλέπετε να λειτουργεί από εδώ και πέρα ο κύριος Ντράγκη. Μην ξεχνάμε, είναι Ιταλός στην καταγωγή και αυτή τη στιγμή το πραγματικό πρόβλημα στην Ευρωζώνη είναι η Ιταλία. Η Ιταλία, βέβαια. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα υπάρχει το θέμα του ευρωομολόγου. Αν δεν υπάρξει πολιτική ένωση, το έχουμε πει και από αυτή την εκπομπή και άλλη φορά, τέτοιου είδους λύση δηλαδή για τη δημοσιονομική πολιτική, αν δεν υπάρξει μια τέτοια κατάσταση πραγμάτων, είναι πάρα πολύ δύσκολο να εκδοθεί το ευρωομόλογο, διότι το ευρωομόλογο τι είναι? Μια εσωτερικοποίηση του δημοσίου χρέους. Εάν λοιπόν δεν υπάρξει πολιτική βούληση και χαλαρή πολιτική ένωση, δεν μπορεί να συμβεί αυτό. Δεν μπορεί να εκδοθεί ευρωομόλογο δηλαδή. Αν δεν γίνουν όλα αυτά και αν μείνει η Γερμανία στα όχι, ποια θα είναι η κατάληξη? Η κατάληξη δεν υπάρχει μέλλον για την Ευρώπη. Εγώ πιστεύω δεν υπάρχει μέλλον για την Ευρώπη. Δηλαδή διότι δεν φτάνουν μόνο για την Ιταλία τα χρήματα αυτά που έχουν από το ΖΕΜΕ. Ούτε μπορεί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να λάβει κάποια 3 εκατομμύρια χρέους ή να αγοράσει ή να εκτεθεί σε αγορά ομολόγων. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό πρακτικά. Δεν μπορεί να γίνει. Δεν υπάρχουν τα ποσά δηλαδή. Δεν υπάρχουν τα ποσά. Ούτε η Γερμανία μπορεί να συμβάλλει. Με 3,5 δις ΑΕΠ δεν μπορεί να συμβάλλει 3 δισεκατομμύρια κάπου. Τώρα βέβαια, βλέπουμε ότι η Ευρωζώνη στρέφεται και προς Ανατολάς, προς την Κίνα ή προς τη Ρωσία. Αλλά και πάλι τα ποσά νομίζω ότι είναι κολοσσία που δεν μπορούν να καλύφθουν. Και εδώ πέρα υπάρχουν και άλλου είδους πολιτικά ζητήματα που μπορεί να αναγνωρίζουμε αυτό το οποίο την ιστορική αδυναμία της Ευρώπης. Μάλιστα. Δηλαδή χειροτερεύει ως προς τις αντιλήψεις, ως προς το μήνυμα που δίνουν στις αγορές αυτό το πράγμα. Το χειροτερεύουν. Υποθετώ όχι ότι δεν πρέπει να το κάνουν. Αλλά μην ξεχνάτε ότι και σε εμάς έχουν απαγορεύσει να πάμε. Κύριε Παναθημητάκη, με το πρώτο μνημόνιο. Με όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα, με τις 2 πιο εύρωστες υποτίθεται οικονομίες του πλανήτη, τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ευρωζώνη, με τεράστια όμως χρέη και στις 2 οικονομίες, με τα 2 υποτίθεται ισχυρότερα νομίσματα που αυτή τη στιγμή είναι τα πλέον αδύναμα νομίσματα. Να το δούμε έτσι στατικά. Ποια είναι τα 2 σενάρια που μπορούμε να πούμε? Ποιο μπορεί να είναι το καλό και ποιο το κακό σενάριο μέσα στα επόμενα, να βάλουμε στους επόμενους 12 έως 72 μήνες. 1 έως 6 χρόνια. Έτσι όπως πάνε τα πράγματα. Προφήτες δεν είμαστε. Όχι, αλλά από τις τάσεις και τα μηνύματα μας έρχονται και από την ανάλυση των οικονομιών και των αριθμών. Εγώ έχω παρακολουθήσει καλά την αμερικανική προσπάθεια, τον προβληματισμό που υπάρχει, γιατί ο προβληματισμός πρέπει να είναι ελεύθερος. Να μιλήσει κάποιος δηλαδή, πρέπει να είναι ελεύθερος και εδώ έχουν εκφραστεί απόψεις. Η ανάπτυξη είναι το πρώτο. Δείτε η Κίνα πώς έγινε πρώτη δύναμη. Διότι υπάρχουν τρομερές επενδύσεις, νέα επενδύσεις στην τεχνολογία. Ότι θα πρέπει να λυθούν άλλα προβλήματα, βεβαίως πρέπει να λυθούν. Αλλά χωρίς επενδύσεις, χωρίς επενδύσεις στην τεχνολογία και στην καινοτομία, να το λέμε αυτό κάθε φορά, και χωρίς επενδύσεις και στον ανθρώπινο παράγοντα που είναι η παιδεία και εδώ καταστρέφεται, και στην Ευρώπη δεν δίνουν και μεγάλη σημασία, δεν υπάρχει μέλλον. Δηλαδή μέλλον, αν πάμε στα επόμενα 3, 4, 5 χρόνια, δεν πρόκειται να υπάρξει. Όπως και στην Ελλάδα. Οι ρυθμίσεις αυτές που κάνει και η καινούργια κυβέρνηση, που έπρεπε να την έχουν κάνει εδώ και καιρό κτλ., δεν πρόκειται να λύσει το πρόβλημα σε καμία περίπτωση. Θα διευκολύνει μια κατάσταση η οποία θα τείνει να λύσει ένα πρόβλημα. Τώρα ο κύριος Μάριο Μόντι αναλαμβάνει και υπουργός οικονομικών στην Ιταλία και βάζει τεχνοκράτες μέσα στο σχήμα για να
Δεν ξέρω, δεν έχει ένα μήνυμα στις αγορές. Δεν ξέρω αν ανακοινώθηκε η κυβέρνηση ακόμα. Σε λίγο θα ανακοινωθεί. Ναι. Απλά οι πρώτες διαρροές που βλέπουμε και τα πρώτα τηλεγραφήματα και όσα αυτή τη στιγμή βλέπουμε σε διαδικτυακούς τόπους, βλέπουμε πλέον πόσο σοβαρά είναι τα πράγματα και μιλούσαμε μέχρι και πριν 4-5 μέρες για το συμβολισμό του κυρίου Παπαδήμου προς τις αγορές, αλλά αυτή τη στιγμή όποιος και αν είναι ο συμβολισμός, όποια και αν είναι η αξία του προσώπου, δυστυχώς είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα και η απειλή επέκτασης του συστημικού κινδύνου. Απολύτως. Πλέον, μιλάμε για το μείζον. Σε ό,τι αφορά όμως την υπόθεση της Ελλάδος, κύριε Πανεθυμητάκη, γιατί δεν έχει τεθεί σε άλλη χώρα ότι το ζήτημα περί πιθανής εξόδου από την Ευρωζώνη δεν έχει τεθεί αυτή τη στιγμή σε άλλη χώρα. Εμείς όμως αυτό ετέθη εδώ πέρα. Ή παίρνουμε τα μέτρα και παραμένουμε στην Ευρωζώνη, ή η επόμενη μέρα θα είναι μια άλλη μέρα για εμάς. Αυτός ο συμβολισμός του κ. Παπαδήμου και κυρίως η τοποθέτησή του στη θέση του Πρωθυπουργού, τι σηματοδοτεί για εσάς? Πώς μπορεί δηλαδή ένας τεχνοκράτης... Σηματοδοτεί μια βούληση. Ο κ. Παπαδήμος είναι ευρωπαϊστής, γνωστός, έχει υπηρετήσει εκεί, το γνωρίζουν κτλ. Η έγκριση που δόθηκε και η προώθησή του νομίζω ότι συμβολίζει τη βούληση των Ευρωπαίων να μείνουμε εντός. Δεν θέλουν να ξυλώσουν το κουβάρι. Δεν θέλουν να ξυλώσουν το κουβάρι. Εμείς θέτουμε τέτοια θέματα που είναι απίθανο, ας πούμε, το οποίο εμείς ήδη τα θέτουμε. Πώς κρίνετε τη συμπεριφορά των κομμάτων τα πρώτα 24 ώρα αυτής της νέας πολιτικής πραγματικότητας στην Ελλάδα? Εντάξει, έχει ασκηθεί κριτική. Εγώ κοιτάζω από τις ομιλίες των διαφόρων παραγόντων, κομματικών παραγόντων, στη Βουλή προκειμένου να δοθεί η ψήφος εμπιστοσύνης. Και εκεί βλέπω ότι υπάρχει η διάθεση να είναι βραχύβιος ο βίος αυτής της κυβέρνησης. Εσείς πιστεύετε ότι θα είναι μέχρι 19, μάλλον μέχρι τις 20 Ιανουαρίου? Εγώ θα ήθελα να είναι για 2 χρόνια. Μάλιστα. Μέχρι τη λήξη για τις επόμενες εκλογές. Μάλιστα. Η βούληση όλα να γίνουν εκλογές που μπορεί να οδηγήσουν στο χάος δεν με ικανοποιεί δεδομένων των θέσεων που έχουν τα κόμματα σήμερα. Βλέπετε, η τεχνοκρατική προσέγγιση, που είναι και η πιο ρεαλιστική, έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την πολιτική προσέγγιση και τις πολιτικές σκοπιμότητες και επιδιώξεις. Εκεί θα μου επιτρέψετε, κύριε Γεωργία, να κάνω και ένα σχόλιο εδώ, γιατί όλους εμάς, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, μας λένε τεχνοκράτες, για παράδειγμα, ή τον κύριο Παπαδήμου. Η αλήθεια είναι ότι οι κοινωνικές επιστήμες δεν είναι τεχνοκρατικές επιστήμες. Η οικονομία εντάσσεται στις κοινωνικές επιστήμες. Βεβαίως, είναι οι κοινωνικές επιστήμες, άρα πολιτικές. Ακριβώς. Και έχει ως σημείο αναφορά στον άνθρωπο, αλλά πού να τα πούμε σε όλους τους αδαείς και τους οικονομικά και εν γέννη αμόρφωτους αυτήν εδώ τη χώρα. Πώς να πεις εγώ ότι ο κ. Παπαδήμος δεν είναι τραπεζίτης? Ναι. Πώς να είναι μια κατοχήρωση του πολιτικού κόσμου όπου... Λοιπόν, κύριε Πανεθυμητάκη, θα πούμε περισσότερα και στη συνέχεια.